Λίγο πολύ, κυρία μου. Εμένα όμως θα με επιτρέψετε, θα έχετε πολλά να πείτε. Πάρα πολλά. Σας χαιρετώ. Καλό. Τι έγινε πάλι? Τι έγινε, Μίτσο μου? Εμένα ρωτάς, στάσου να ακούσουμε. Να μην ρωτάς τι έγινε, αλλά τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Πόνος, θα σε σκοτώσω να σε θυμάνω τουλάχιστον. Ηρεμία, με τους θυμούς δεν γίνεται τίποτα. Καλά σου λέει. Η φόνη και η πόλεμη δεν είσαι ποτέ κανένα πρόβλημα. Πρώτα να καταλάβουμε τι συνέβη. Πες τους, εγώ δεν είμαι σε θέση. Η γριά μέχρι το θάνατό της νόμιζε ότι ήσουν ο άντρας της Βασούλας και άφησε τα 20 εκατομμύρια στο όνομά σου. Δηλαδή μπορώ να τα εισπράξω εγώ? Ναι, πάρε ένα τσουβαλάκι και τρέχα να το πάρει. Με παρεξήγησες. Είπα να τα εισπράξω, δεν είπα να τα πάρω για τον εαυτό μου. Δεν κατάλαβες. Όταν λέω στο όνομά σου εννοώ στο επώνυμο. Στάφησε στην κυρία Δημητρίου Μπετζεστέλη. Δηλαδή μπορώ να τα εισπράξω εγώ. Δώστε στο τσουβαλάκι να πάει αυτή. Δεν κατάλαβες. Ούτε εσείς μπορείτε. Η κατάθεση έγινε στο όνομα της Βασιλικής Δημητρίου Μπεζεστέλη. Εσύ είσαι η κυρία Δημητρίου Μπεζεστέλη, αλλά δεν είσαι η Βασιλική. Εγώ είμαι η Βασιλική, αλλά δεν είμαι η κυρία Δημητρίου Μπεζεστέλη. Ωραία, τι σου κάναμε. Το καταλάβατε επιτέλους και μου φέρατε και κουφέτα. Να σας το ανταποδώσω. Όσε γαμπρέ! Να κι εσύ! Να κι εγώ! Εντάξει, θα ζήσουμε. Γιατί βλέπεις σε παντρευτήκατε. Τι ατυχία ήταν αυτή! Κατά βάθος όλοι κάνουν ατυχία. Αλλά αν δεν είχαμε παντρευτεί, τι θα γινόταν? Είχε ο καπετάνιος ένα σχέδιο. Μπορούμε να τα ακούσουμε, καπετάνιε? Έλεγα να παντρευόσασταν εσύ και η Βασούλα. Τι έκανε, λέει? Σιγά, μη σου πάρουμε τον πρίγκιπα του παραμυθιού. Τον υπότι, όπως έλεγε η Μακαρίτσα. Παρακαλώ, σχόλια του εαυτού μου δεν δέχομαι. Τα σχόλια σε πείραξαν. Δεν βλέπεις την καταστροφή. Τι βλέπω να τη φταίω, είμαι ο μόνος ανεύθυνος. Η μία με έφερε εδώ χωρίς να ξέρω και η άλλη με παρουσίασε για άντρα της πάλι χωρίς να ξέρω. Σοβαρό έχει δίκιο. Μεγάλο δίκιο. Και πάλι προσφέρομαι να βοηθήσω αν υπάρχει κάποια λύση. Τι να βοηθήσεις, ποια λύση? Λέω αν υπάρχει. Δεν υπάρχει, αφού παντρευτήκαμε. Καπετάνιο, τι λες τώρα? Που λέγες ότι όλα τα κάνουν τα λεφτά. Ναι, ρε παιδί. Εδώ υπάρχουν λεφτά να βάλεις οι κότες. Κότα εσένα εννοεί. Και μάλιστα κότα από κορώμια. Μην το βάζεις διαρκώς μαζί μου. Πού να φανταστώ που θα γίνουν όλα αυτά? Αφήστε τις αντιδικίες. Εσείς είστε φίλες και συμπατριώτησες και συμμαθήτριες. Και όμως τι βλέπεις? Τι λέει να δείξει η κατανόηση και να βοηθήσει κι αυτή? Πώς θα βοηθήσω? Με το αζημίωτο. Ακούστε. Άλλη λύση από τον γάμο της Βασούλας και του Μίτσου δεν υπάρχει. Δηλαδή ένα γάμο τυπικό. Είσαι να πάρει το όνομα, να μπορέσει να εισπράξει τα χρήματα. Σου διαφέρει μια λεπτομέρεια, καπετάνι. Εγώ δεν είμαι μουσουλμάνος για να πάρω κι άλλη γυναίκα. Δεν κατάλαβες. Όχι βέβαια, αυτό δεν γίνεται. Δεν θα την πάρεις παντρεμένος. Πώς δεν γίνει? Ο καπετάνιος εννοεί. Γνωρίζουμε εμείς να παντρευτείς τη Βασούλα. Η κότα μπήκε στο νόημα. Δηλαδή διαζύγιο. Μίτσο μου. Και είναι εύκολο το διαζύγιο. Η λύση δεν είναι αμέσως βγαίνει. Ξέρει αυτή. Έχει αποκτήσει την τεχνική. Θα σε ένα πάνω, Βασούλα μου, επειδή συνδεόμαστε. Όχι μόνο επειδή συνδέεστε, αλλά τις κάνουμε μεγάλο κακό στο πέρα και πρέπει να επαναρθώσουμε. Για να επαναρθώσετε, τι επαναρθώσετε? Δεν κατάλαβα. Καλά, αυτά θα τα κανονίσουμε. Πινελόπη δεν κατάλαβε. Τι θα κανονίσετε? Δεν άκουσα τι της είπα. Με το αζημίωτο. Σε αυτό ερχόμαστε τώρα. Τι αμοιβή ζητάτε? Όχι! Γιατί, Μίτσο μου, έχουμε κι εμείς ανάγκες. Τι θα εκμεταλλευτούμε τη δύσκολη θέση της φίλης σου? Άσε Μίτσο, οι καλοί λογαριασμοί κάνουν και τους καλούς φίλους. Και τις καλές φίλες. Εσείς περιμένετε για να μπορέσω να πάρω το διαζύγιο και να παντρευτούμε με τον Μίτσο. Αλλά από ένα οικόπεδο που είχαμε με τον πρώτο σύζυγό μου. Η αλήθεια είναι ότι για να με αποκτήσει έκανε μια θυσία. Εννοείς ότι είσαι πολύ τιμοείδος? Και πόσο τιμάζει, κύριε Μίτσο? Παρακαλώ, εγώ δεν έχω καμία ανάμειξη σε αυτά. Εγώ είμαι το εμπόρευμα. Θα τραβηχτώ στην γωνία και θα περιμένω το αποτέλεσμα της δημοπρασίας μου. Λέγεται, κύριε Μπεζεστέλη, πόσο το πουλάτε? Και όχι και να το πουλήσω. Πόσο το νοικιάζετε? Έγινε πολυκατοικία. Τώρα αυτά είναι επικίνδυνα πράγματα. Όσο σκέφτομαι ότι θα γίνεται ανδρόγυνο, Τυπικά, ο γάμος θα είναι λευκός. όσο λευκός και αν είναι καπετάνια, δεν μπορεί να παίζει κανείς με τη φωτιά. Επειδή ο σύζυγός σου χαρακτήρισε τον εαυτό του πολυκατοικία, σου δηλώνω ότι ενδιαφέρομαι μόνο για το αρετήρε. Για το κεφαλάκι του που θα πει το στεφάνι. Τέλος πάντων, αν δεν είχαμε παντρευτεί, δεν θα σου ζητούσε τίποτα. Επειδή έχετε παντρευτεί, τι ζητάς? Να πάρουμε κι εμείς ένα διαμέρισμα. Τι διαμέρισμα? Υπάρχουν τριάρια, τεσσάρια, πεντάρια. Ένα πεντάρι. Καλά που δεν και πέντε εξάρι. Τι θα κάνουμε, να μην στριμωχτούμε.
είναι, θέλει τη βολή της. Τι λες και εσύ, καπετάνι? Ένα πεντάρι Και σε καλή γειτονιά, και σε καλή γειτονιά θα κάνει 4 εκατομμύρια. Τόσα λεφτά για ένα όνομα. Αλλά τι όνομα. Μπεζές, τένις. Με το μέτρο να το πάρεις, τάχει τα λεφτά. Είμαστε λακτάρα, πιόπατροι, να χωρίσουμε και να ξαναπαντρευτούμε. Σύμφωνοι. Βάζουμε μπροστά. Μια στιγμή θα σκοψίσουμε τη διαδικασία. Χωρίζουμε εμείς οι δυο, παντρευόμαστε εμείς οι δυο. Χωρίζουμε εμείς οι δυο, ξαναπαντρευόμαστε εμείς οι δυο. Εντάξει, εγώ για ένα διάστημα βρήκα δουλειά. Δεν θα βγάζω καθόλου τα καμπριά. Και κάθε 3-4 μήνες καμαρωτώ στην εκκλησία. Και δώσ' του Ισαΐα χόρευε. Προφήτη Ισαΐα, σε βλέπω τραβόλτα. Δέκα λεπτά διάλειμμα. Συντούρθη του καπρού ιδέα να με σηκώσει τα χέρια. Αχ, ναι, μωρέ, το ξέχασα. Ήθελα να βγούμε να σε φέρω σηκωτή. Τα μάτια εμείς σε πάνε σε ένα σηκωτό. Γιατί είναι μια καλή συνήθεια. Ξενόφερτη βέβαια, αλλά εμένα μου αρέσει. Για να σε πάρω το μασούλα. Σταμάτα είπα. Καλά σου λέει, είναι ώρα για στα χλαμάρες. Γιατί σαν κλαμάρες είναι μια ωραία συγκίνηση. Πίσω του στερήσουμε. Μητσό, το παραγραφά στο σκηνή. Εδώ συμφωνήσαμε να κάνουμε μόνο τα τυπικά. Μα η κοπέλα θα πληρώσει κάτι παραπάνω. Να εκεί το πας. Την ενέργειες και πολιτική συγκινήσεων. Σήμερα τα πάντα πολλούνται και αγοράζουν. Τι λες εσύ καπετάνι, αυτή δεν είναι η θεωρία σου. Ναι, αλλά έχασε την ευκαιρία. Έπρεπε να σκοτήσεις έξω. Και εδώ μπορεί να γίνει. Μπορώ να σε σηκώσω και να σε πάω επάνω. Βέβαια θα πληρώσει κάτι παραπάνω λόγω σκάλας. Θα σταματήσεις ή όχι. Ας τον άνθρωπο, κάντε πια και την επίπλωση του διαμέρισματός σας. Γιατί όχι, γιατί το ρίξαμε στο εμπόριο. Μητσό, είσαι εκνευρισμένο. Νέας. Πάω να φέρω το καφέ των επιταγών. Του έχω από κάτι δικές μου προκαταθέσεις. Είναι λίγο εκνευρισμένη, αλλά αυτή είναι το δίκιο της. Γιατί αυτή και όχι εμείς με το δίκιο μας. Αυτή είναι νέα κοπέλα. Κάθε νέα κοπέλα γίνεται αληθινό γάμο. Εγώ τι να πω που αναγκάστηκα να πάω στο γάμο του άντρα μου. Είμαστε όλοι να μας στήσουν στον τοίχο και να μας στείλουν επί ένα 15ήμερο. Τέλος πάντων. Ας μην τα δραματοποιούμε. Έξω αυτά είναι συνηθισμένα πράγματα. Μόνο να προσέχουμε να μην διαδοθεί. Τι να μην διαδοθεί. Ο γάμος σας. Πώς δεν θα διαδοθεί. Θα βάλουμε αγγελίες στις εφημερίδες. Ποιος διαβάζει αγγελίες γάμων. 4 εκατομμύρια. Ολογράφος και αριθμητικός. Τι γράφεις τώρα. Τα ονόματά σας. Δημήτριο Μπεζεστένη και Πινελόπη Γεκουμάτη. Σαν να βάζω το πατρικό σου. Όχι, Μπεζεστένη. Μπεζεστένη είμαι εγώ τώρα. Δεν μπορούμε να έχουμε και οι δυο την ίδια ευτυχία. Και την ίδια τιμή. Αλλά τι είχε γράψει άλλη. Γιατί? Μόνο στο όνομα της Πινελόπης. Μίτσο μου. Δεν θέλει να διαψεύσει την ιδέα που είχε γι' αυτόν η Μακαρίτισσα. Ποια ιδέα. Ότι είσαι υπότης. Η μόνη σωστή εκτίμηση του εαυτού μου. Πινελόπη, τι λες, οι υπότες δεν δέχονται χρήματα. Σε πειράζει να πει μόνο το όνομά σου. Άμα θέλει ο Μίτσο. Θέλω γιατί εσύ τώρα κατά έναν τρόπο είσαι μετέωρη. Μπράβο ρε Μητσό. Είσαι λεβεντιά. Δεν είναι αυτό. Αλλά εγώ τώρα είμαι νόμιμος σύζυγος της πλουσίας κληρονόμου. Κατάλαβε. Δεν θέλει παρτίδες μαζί σου όσο θα είμαστε παντρεμένοι. Θέλει να είναι ένας σωστός και αποσιωμένος σύζυγος. Ευχαριστώ, Μίτσο μου. Ας την έτσι. Υπόγραψέ την. Ναι ρε παιδιά. Έτσι είναι το σωστό. Και με τα δυο ονόματα. Πρώτη υπογραφή ως κυρία Μπεζεστένη. Ορίστε. Δεν ξανάδα το όνομά μου τόσο κακογραμμένο. Κράτησε το. Πάμε. Ναι. Καληνύχτα Βασούλη και ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καληνύχτα καπετάνιε. Καληνύχτα. Να νύχτα καπετάνι. Να πάτε στο καλό. Κυρία Μπεζεστένη. Με συγχωρεί για το κακό μου χαρακτήρα. Το γραφικό εννοώ. Και για αυτά που σου είπα. Σε συγχωρώ και σου εύχομαι ένα veritable γάμο και μια πραγματική πρώτη νύχτα γάμου. Τι γελάς? Τώρα που είπες πρώτη νύχτα, σκέφτηκα τι γνώμη θα σχηματίσει ο δεύτερος άνθρωπος για το πρώτο. Πού? Αυτό δεν το σκέφτηκα. Δηλαδή να βγω και καπώνει. Να ρωτήσουν εμένα, εμπρός πάμε. Έχω το στρατηγό μου που θα βεβαιώσω ότι είμαι ικανότατος πυροβολητής. Καπετάνι, να ξέρεις πώς αισθάνομαι. Καταλαβαίνω. Αλλά τώρα τελειώσαμε. Μα δεν τελειώσαμε. Έχουμε ακόμα περιπέτειες. Σε τράπεζες, σε δικηγόρους, σε αρχιεπισκοπές για το διαζύγιο.
Το σπουδαιότερο ήταν ο γάμος. Από εδώ και μπρος, όλα θα πάνε καλά. Θα πάνε, αλλά και πάλι. Η δοκιμασία δεν θα είναι μικρή. Τι συνέβη? Ήρθε έξω μεταξύ η μάνα σου. Η μάνα μου! Έμαθε λέει ότι παντρεύεσαι. Παναγία μου, γιατί δεν της είπατε? Εγώ τίποτα. Της άφησα με την Πινελόπη και ήρθα να σε ειδοποιήσω. Μην της πείτε την αλήθεια, αφήστε να δω τι θα κάνω. Άγι λαχτάρα, τι να γίνει τώρα? Να δούμε, συγγραφεία. Άρε μακαρίτσα, τι μας έκανες. Έλα, μάνα. Ήταν αυτό. Έγινε ο γάμος. Ναι, έγινε. Πώς έτσι κρεβετάκι, ούτε με ειδοποίησατε. Έγινε ξαφνικά, δηλαδή αγρότα. Υπήρχε λόγος, δηλαδή ανάγκη. Να μην είμαι στο γάμο σου. Δεν πρόθεσα να σε ειδοποιήσω, δεν μπορούσα κιόλας. Μην με ρωτάς, ρε μάθω. Καλά, παιδάκι μου, μη κλαις. Εσύ μη κλαις. Εγώ είμαι άλλο. Ελάτε, ησυχάστε. Δεν κάνει να κλαίτε, γιατί έχουμε χαρές. Με συμπαθάτε. Να γνωρίσω τον άντρα σου, παιδί μου. Δεν πρέπει. Όχι, δεν είπα διαμαντή. Αυτός είναι εδώ. Είναι κι ο άλλος. Ο άλλος έφευγε με την Πινελόπη. Δεν έφευγε, την πήγαινε πιο κάτω. Με πήγαινε στο λεωφορείο. Εγώ είμαι ο καθρός μητέρα. Και αφού να σε μιλήσω. Λεβέντης είναι. Ευχαριστώ μητέρα. Πολύ χάρηκα που έκανα τόσο καλό λαμπρό. Και εγώ χάρηκα που έκανα μια τόσο καλή μαμούλα. Γιατί τη δική μου την έχασα μικρό. Η δουλειά μας λέει, κυρία μου, είμαστε ναυτικοί. Ο κύριος ποιος είναι? Πάρος, ο καπετάν Βατούρο. Κουμπάρι μου, να μαζί σου. Να μαζί σου, κουμπάρα, να μαζί σου. Θα πάει αυτό. Τώρα σκάσε εσύ. Ναυτική είσαστε κι οι δυο. Ναι, στο ίδιο καράβι, φλόξ, αν το έχετε ακουστά. Αυτή η φλόξ μας έκατσε. Κατάλαβες, Μανούλα, γιατί δεν πρόκειται να με σε ειδοποιήσω. Αυτό φταίει. Το έφερε το καράβι νωρίτερα. Μου είχαν πει, δηλαδή μου είχαν γράψει. Δηλαδή μου είχαν τηλεγραφήσει. Θα έρθω την άλλη εβδομάδα. Και εγώ άρχισα να σου πω, δηλαδή να σου γράψω. Δηλαδή να σου τηλεφωνήσω, να έρθεις. Αλλά αυτοί ήρθαν ξαφνικά και θα φύγουν πάλι. Και μου λέει ο καπετάνιος να παντρευτούμε. Να παντρευτούμε το καπετάνι, του λέω. Όχι με το καπετάνι, με το Μίτσο που είναι με το καπετάνι. Τι λέω. Όλωσε. Κατάλαβες τώρα, ήταν πολύ επίκο. Τι φεύγουν αύριο πάλι, σου το είπα ότι φεύγουν. Αύριο κιόλας. Πρωί, χαράματα. Ευτυχώς που ήρθα από βραδείς και πρόλαβα να σε δω, γεια μου. Δες το, γιατί δεν θα το ξαναδείς. Εσύ πού θα μάθεις, μαμούλα? Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω κι εγώ. Το διάβασε ο δάσκαλος στην εφημερίδα. Και έλεγες ότι δεν διαβάζονται οι Γάλλοι. Και το έμαθα στο χωριό. Όχι. Είπα στο δάσκαλο να μην το πει σε κανένα. Και να έρθω πρώτα να μάθω τι έγινε. Γιατί δεν με ειδοποίησες. Μπράβο, καλά έκανες. Έλα τώρα να σε πάω να ξεκουραστείς. Δεν είμαι κουρασμένη. Έλα σου λέω, όλοι είμαστε κουρασμένοι. Να φύγουν και τα παιδιά. Δηλαδή η Πινελόπη. Κουράστηκε κι αυτή σήμερα. Καλά που ήσουν κι εσύ, Πινελόπη μου. Μπορούσα εγώ να λείψω. Μα από μικρές ήσασταν αγαπημένες. Όλα τα μοιραζόσασταν, τα παιχνίδια, τις κούκλες. Και τώρα μοιράζονται ένα ζωντανό κούκλο. Έλα, πάμε, ανέβα. Να πού με πας. Θα πάνω να τακτοποιηθείς. Ύστερα θα κατεβώ πάλι. Τι να κατεβείς να κάνεις. Να πες, να κοιμηθείς. Κοιμούνται τέτοια νύχτα. Μα τι κάνουν, βρε μάνα. Στα ποδιά δεν κοιμούνται, γλεντάνε. Το γλεντίζουμε κι εμείς. Όχι, εσύ και η γύφη θα πάτε στο κρεβάτι σας. Οι καλεσμένοι γλεντάνε, έτσι κουμπάρε. Εδώ είναι άλλες συνήθειες, κουμπάρα. Τα ακούς. Άσε που έχουμε και πέτος για την κρυούλα, για να πάμε να ησυχάσεις. Μα να το διαλύσουμε μόλις ήρθα. Ας κάτσουμε λίγο έτσι να κουβεντιάσουμε. Καλά, αφού επιμένεις, πάμε πρώτα να σου δείξω το δωμάτιό σου και έπειτα κατεβαίνεις και καθόμαστε λίγο, Τα ακούσατε, μη φύγει κανείς. Τι ήταν πάλι αυτό. Τι απίθανη ιστορία. Γιατί απίθανη, φυσικότατα. Οι άνθρωποι έχουν και γονείς. Και εσύ έπαιξες φυσικότατα το ρόλο σου. Ναι, έχω ταλέντο ηθοποιού. Παρά έχεις. Κόντεψες να νιώσεις αυτή τη συγκίνηση. Εγώ είμαι ο γαμπρός, μητέρα. Και τι ήθελες να της πω, είμαι ψευτογαμπρός και εσύ ψευτοκαμπρός.
πεθαρά. Αφήστε τα αυτά να δούμε τι θα κάνουμε. Τώρα αλλάζουν τα πράγματα. Τι εννοείς, Βασούλα? Ο Μίτσος δεν θα φύγει. Και τι, θα μείνει μαζί σου? Αναγκαστικά, αλλιώς τι να πω στη μάνα μου. Να της πεις την αλήθεια. Αστιεύεσαι να ξέρει κόρκος. Αυτή είναι μια απλή γυναίκα. Εσύ δεν μιλάς? Έχει δίκιο. Εσύ. Μπορεί αυτή η απλοϊκή γυναικούλα να αντέξει τις τσένος κοπίνες. Εσύ να μην είσαι αρεστής στην πεθερούλα σου. Μια πεθαρά έκανα κι εγώ. Εσύ είσαι ορφανή. Δεν καταλαβαίνεις τη θέση μου. Και τι μου ζητάς, να κοιμηθείς με τον άντρα μου? Δεν έχω καμία τέτοια διάθεση. Να μείνει ως που να κοιτηθεί η μάνα μου και έπειτα σπίτι. Θα μείνω κι εγώ και θα φύγουμε μαζί. Μείνε. Πάστε, έρθει. Βασούλα, παιδί μου, και τι έφυγες? Θέλω να σου μιλήσω. Τι να μου πεις με μάνα μου? Τι λέει μια μάνα στην κόρη της μια τέτοια βραδιά? Μας αφήνετε? Ναι, πάμε στη βεράντα, έχει ωραία βραδιά. Μην αργήσετε γιατί υπάρχει ο εικόνος γαμπρός. Λεβέντης είναι και καλή καρδιά. Ναι, αυτό παρατηρώ. Αλλά γιατί βιάστηκες, βρε παιδάκι μου? Μήπως έγιναν όλα έτσι για το όνομα? Όνομα είπες? Ναι. Το πιάσε. Τι όνομα εννοείς? Το όνομα του παιδιού. Για να γεννηθεί με το όνομα του πατέρα. Α, παπά, που πήγε το μυαλό της. Μα τι κάθεσαι και σκέφτεσαι? Εγώ ξέρω πως όταν γίνονται βιαστικά οι γάμοι υπάρχει αυτός ο νόμος. Υπάρχουν κι άλλοι λόγοι που δεν τους ξέρεις. Ποιοι? Μη ρωτάς. Έχεις να μου πεις τίποτε άλλο? Στο χωριό πότε θα έρθετε? Τι να κάνουμε στο χωριό? Να σας δουν. Θα μας δουν κάποτε. Αν μας δουν. Δεν σου είπα, ο Μίτσος ταξιδεύει και απόψε φεύγει. Απόψε κιόλας. Δηλαδή τα χαράματα. Θα μου τον πάρει βάλαση. Καλά παιδάκι μου, μια στεναχωριέσαι, θα μείνω εγώ μαζί σου. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί? Φεύγω κι εγώ, δεν θα μείνω εδώ. Λέω να πάω με το Μίτσο στο καράβι. Να κάνουμε μαζί ένα ταξιδάκι σαν νιόπαντροι. Τα λέτε ακόμα? Να δούμε μαζί την Νάπολη, το Κάπρι, το Βεζούβιο. Να και ο Βεζούβιος. Τα είπατε. Ναι, καιρός είναι να το διαλύσουμε. Μην κρατάμε κι εσάς. Ο κουμπάρος δεν θα φύγει. Γιατί? Τον θέλω εγώ. Ομολογήσει όλους. Εσύ, Πινελόπη μου, μένεις μακριά. Στην Αθήνα. Άκη, πώς δεν ήρθες με τον άντρα σου? Δεν είμαι πια παντρεμένη. Χώρισε, πήρε διαζύγιο. Πας, στο χωριό δεν μάθανε τίποτα. Τα διαζύγια δεν τα γράφουν οι εφημερίδες για να τα δει ο δάσκαλος. Στεναχωρήθηκα. Νέα είναι, θα ξαναπαντρευτεί. Σου εύχομαι να βρεις και εσύ έναν άντρα καλό όπως ο Μίτσος μας. Τον ίδιο ακριβώς θα πιάσει η ευχή σου. Ναι, ελάτε να σας πάω στο δωμάτιό σας. Ποιο δωμάτιο? Εκεί που θα μείνετε, που θα κοιμηθείτε. Λοιπόν, έλα εσύ πρώτα, μάλλον όχι. Κουμπάρε, κράτα εσύ πρώτα τον γαμπρό, να πάω πρώτα την ύφη. Εντάξει, τον κρατάω εγώ, δεν θα μας φύγει. Έλα εσύ πρώτη, έτσι. Τι θα θέλεις αυτά τώρα? Εμείς αυτά τα κρατάμε. Εσείς τα κρατάτε, εμείς πως κρατάμε αυτοί. Τι γίνεται τώρα, μπορείς να μου πεις? Τι με ρωτάς, δεν βλέπεις τι γίνεται? Θα πας απάνω μαζί της? Δεν πάω, με πάνε. Κάνεις πως ανεβαίνεις στη σκάλα, θα κάνω σαματά. Κυρία Πόπη, μην τα χαλάσουμε τώρα στο τέλος. Να πάει να κλειστεί μαζί της. Και αυτής το τι φαντάζεσαι δηλαδή? Ο Μίτσος είναι κύριος. Δεν ξέρω. Εγώ θα σε περιμένω στο γραφείο. Αν δεν κατέβεις σε 5 λεπτά, θα φύγω και θα τα πούμε. 5 λεπτά μπορεί να κρατήσουν μόνο οι ευχές. Κάνετε εσύ μια προσπάθεια να ξεγλιστρήσεις. Μα σε 5 λεπτά. Μπορεί η μάνα της να είναι στο διάδρομο ή στη σκάλα ή εδώ. Να πηδήσεις από το παράθυρο και να μου χτυπήσεις το τζάμι του γραφείου. Πώς να πηδήσω το δεύτερο όροφο? Υπότις δεν είσαι. Έλα γαμπρέ μου. Δεν ξέρω τον δρόμο. Όχι, θα σε πάω εγώ, Θέλει να με πάει. Μην εκνευρίζεσαι. Τώρα το παιχνίδι της βασούλας θα παίξουμε. Δεν είναι παιχνίδι. Α, τι είναι. Να πιάσει τη μάνα της και να της πει. Αυτό και αυτό έγινε. Έτσι απότομα θα της έρθει τα πλάσικα εμένεις. Δεν το καταλαβαίνεις. Δείξε και εσύ λίγη κατανόηση. Ο Δημήτρης
πώς δείχνει? Παραδείχνει. Γι' αυτό νομίζω πως άλλαξε. Τώρα τα παραλες. Κάνε λίγο υπομονή. 5 λεπτά. Παραπάνω ούτε δευτερόλεπτο. Τα παιδιά έμειναν πια μόνα. Άντε, να μαζί σου. Αυτό το είπαμε, κουμπάρε. Άλλο να μου ευληθείς τώρα. Τι? Καλούς απογόνους. Α, ναι, είναι και οι απόγονοι. Η Πινελόπη πού είναι? Έφυγε. Έφυγε. Χωρίς να με χαιρετήσει. Ήταν στενοχωρημένη και κουρασμένη από τα δικά της. Μα να χωρίσει. Αυτή είναι καλή και τίμια κοπέλα. Θα ήταν σκάρτος αυτός. Δεν άκουσες τι είπε. Δεν ήταν άνθρωπος. Πολλοί δεν είναι άνθρωποι σήμερα, κουμπάρε. Γι' αυτό σε κράτησα. Να σε ρωτήσω για τον γαμπρό μου. Εσύ το ξέρεις. Είναι καλό παιδί. Πολύ καλό. Έτσι μου φάνηκε και εμένα. Διαμάντη σου λέω. Εγώ το ξέρω καλά. Πολύ χαίρομαι που μου το λες. Είναι εντάξει ο Μίτσος. Να ζεις ευτυχισμένη, κορούλα μου. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Είναι εντάξει σου λέω. Η δουλειά του είναι καλή. Πρώτης τάξης. Οι ναυτικοί πληρώνονται καλά. Η Βασούλα δούλευε εδώ στη Μιούλα που πέθανε. Αλλά δεν τη ρώτησα. Πώς μένει ακόμα εδώ? Μου είπε εμένα, θα μείνει για ένα διάστημα. Κουμπάρα, δεν πάμε στην βεράντα να τα πούμε? Να πάμε. Εγώ σε κισούρα δεν μπορώ. Έχει συνηθίσει από τη θάλασσα. Βέβαια, βέβαια. Από εδώ. Σιγά, σιγά. Δεν είναι στάσιμο. Λείπει Μαρίνα πάνω στον αστράγαλο. Γι' αυτό πονάς τόσο πολύ. Πώς έπεσε? Βγήκα στο μπαλκόνι της κερματοκάμαρας. Ήταν χαλασμένο το κάγκελο. Στηρίχα και βρέθηκα στο κενό. Πώς δεν σκοτώθηκες, βρε παιδάκι μου? Τότε θα του πιάσετε από το λούκι. Θα σου φτιάξω ένα κατάπλασμα. Η Βασούλα που είναι, δεν πήρε είδηση? Άστε με τρομάξει. Όχι. Πρέπει να τη φωνάξω, τη χρειάζομαι. Βασούλα! Βασούλα! Τι είναι, τι θέλεις πάλι? Άστο να το, είναι εξαπλωμένος, έρχομαι αγάπη μου. Πού είναι όλη η Βασούλα? Εδώ είναι. Εδώ κάτω είναι. Κάτω, δεν τον βρήκατε. Έπεσε από το μπαλκόνι και χτύπησε το παιδί. Χτύπησες πολύ. Δεν μπορώ να το κουνήσω, πονάω. Αρχίσαμε να έχουμε και απώλειες. Πού είναι η κουζίνα να του φτιάξω ένα κατάπλασμα? Θα σου δείξω εγώ. Χρειάζομαι και τη Βασούλα. Πάρ' το, μισό λεπτό. Έλα, κουμπάρα. Πώς τα κατάφερες? Δεν άδειξε το λούκι. Σου το είπα, ήταν σάπιο. Και τώρα πώς θα σε πάρει άλλη, με φορείο? Δεν πάω πουθενά, πονάω. Βασούλα, πήγαινε μέσα. Ζητάει ορισμένα πράγματα. Τι θα πάθουμε ακόμα. Τι ήταν πάλι αυτό? Πώς δεν σκοτώθηκε? Τι περιμένει? Όταν παίζει καΐλι με τα ιερά και τα όσια. Τι έγινε? Τσατσίστηκαν, με τις εντολές σου κατέβασε 5 λεπτά. Δεν άφησα να ξεμπλέξουμε φυσιολογικά. Εννοείς φυσιολογικά. Δεν καταλάβει τίποτα αυτή η καλή γυναίκα. Αυτό είναι η μισή και πολύ να ξεπλέψεις. Τι λέει? Μα γιατί ανησυχείς? Δεν είμαστε καπετάνιοι. Σου είπα τι θα κάνει τώρα αυτό. Τι νομίζω, ότι έπεσα επίτηδες για να μείνω? Δεν ξέρω. Μια φορά θα στηρίζω το καπετάνι. Εγώ θα πω ζημιωμένη. Δώσ' μου σε παρακαλώ την επιταγή μου. Να σε σιγουρέψω, δώσ' μου. Καπετάνι, θα στείλω. Ναι. Τώρα όλο το ποσό είναι στο όνομά σου. Μπορείς να πας να το εισπράξεις μόνη σου. Γίνεται. Πώς δεν γίνεται? Αφού την επιστογράφησε, Σου ζήτησα τέτοιο πράγμα. Θέλω να είσαι εξασφαλισμένη. είδες πόσο εντάξει είναι ο Μίτσος? Θα μείνεις πολύ ακόμα εδώ. Δεν ξέρω, μόλις καταλαγιάζω φόνο και μπορώ να το πατήσω, θα φύγω. Θα σε περιμένω. Καληνύχτα, καπετάνιε. Καληνύχτα, να πας στο καλό.
Φτιάχνει ένα πλάσμα που το βάζουν τα κατσίκια όταν σπάνε το πόδι. Κατσίκι με πού? Να πτήσει έτσι που σκαρβαλώνει τα λούκια. Τι έχει που είναι? Έφυγε. Έφυγε και σ' άφησε εδώ. Τι καταφέραμε να δείξει κατανόηση. Βέβαια με μια πρόσθετη αμοιβή. Μπα, άρχισες να διαχειρίζεσαι και την περιουσία μου. Διάβολε, άντρας σου είναι. Άντρας μιας πλούσιας κυρίας. Να μην μπορώ να διαθέτω κι εγώ λίγα μετρητά. Σαν πολίτης μετρητής πήρες το ρόλο του συζύγου. Και πώς είναι αυτή η πρόσθετη αμοιβή? Μη φοβάσαι, δεν θα πληρώσει τίποτα. Όχι, να πληρώσω. Δεν θέλω θυσίες από την Πινελόπη. Πλήρωσε ο Μίτσος. Τι πλήρωσε? Οπισθογράφησε την επιταγή για να την εισπράξει μόνη της. Και άλλη πολιτική χειρονομία. Είναι ασυπότης να μην είσαι. Και αυτή το δέχτηκε. Με τα χαράς. Και έτσι γλιτώσαμε τις περιπλούκες. Δεν είναι όμως σωστό. Εσύ έκανες τις περισσότερες θυσίες. Και το πόδι σου χτύπησε. Να δεις τι καλό που θα σου κάνει. Εμείς έτσι διατρεβόμαστε στο χωριό μου. Ευλογημένο χωριό. Αυτά τα ξέρουμε από πάνω προς πάνω. Πιάσε από εκεί να το δέσουμε. Περαστικά σου νιώμη. Ευχαριστώ, Μανούλα. Μην το κουνάς, κράτα το εκεί. Κι ώσπου να πούμε πιο κουβέντες θα έρθω να δώσω εγώ. Πάλι κουβέντες, άτε βρε μάνα να πας να κοιμηθείς. Έτσι να δω πώς θα πάει το πόδι του παιδιού. Καλά θα πάει. Και να πας για ύπνο θα πάει καλύτερα. Όσο όλο και κάτι θα παθαίνουμε. Γιατί παιδάκι μου. Θέλει να πει ότι μας κλείσει με τον δραχωμό σου. Καλά. Αν είναι έτσι, να πάω. Ας πηγαίνω κι εγώ, Ναι, καπετάνι, να πας το καλό και ευχαριστούμε για όλα. Περαστικά σου Μίτσο. Ευχαριστώ, καπετάνι. Θα έρθω αύριο πρωί να δω πώς στάσει. Μη βγεις με το καράβι και μ' αφήσεις ξέμπαρκο. Μην ανησυχείς. Άντε και εσύ Μανούλα. Καληνύχτα, παιδιά μου. Είστε τα χωριόσαστε. Λίγο από τα πονάς και μετά από εκεί θα το περάσει. Μόλις μας καλύτερα να ανεβείτε και εσείς να ξαπλώσετε. Αυτά θα τα κανονίσουμε. Γιατί δεν πας να ξαπλώσεις? Θα πάω. Καληνύχτα. Στάσεις. Πολύ, πάρα πολύ. Κλείνουν τα μάτια μου, εσύ δεν στάζεις. Συστάζω, αλλά δεν μπορώ να κλείσω τα μάτια μου για αυτό που έγινε. Ποιο? Που υπέγραψε στην επιταγή, γιατί το έκανες? Τι σε ενδιαφέρει? Θέλω να ξέρω, σε ξεβίες Πινελόπη. Όχι, πώς θα με ξεφύγει. Μπορεί να πεις ή να πεις στη μάνα μου. Άστα αυτά τώρα, τελείωσα. Για μένα δεν τελείωσα. Αισθάνομαι υποχρεωμένη να πετύχω. Φέρνω και τη μάνα μου στον άνθρωπο. Και θες να με πληρώσει γι' αυτό? Μιλάς σαν να με καμιά πλουτοκράτησα. Βλέπεις δεν έχει και λίγο πλούτο. Πλουτοκράτης όμως δεν σκέφτονται παρά το χρήμα. Εσύ δεν το σκέφτεσαι? Έχω κι άλλες σκέψεις. Πάντα τις είχα. Και δεν πρόκειται να τις εγκαταλείψω τώρα. Μπορώ να τις μάθω. Πώς, θα είσαι νηπιαγωγός. Θέλω να ανοίξω ένα νηπιαγωγείο. Όχι εδώ, στον Άλκιο. Για να είμαι και κοντά στο χωριό μου. Στον Άφλιο, έχω και εγώ τις ρίζες μου. Έχει και ο πατέρας μου ένα ωραιότατο περιγόνι, μόνο που γέρας ο καημένος. Γιατί δεν πας να ξαπλώσεις? Και δεν μπορώ να ξαπλώσω, σε πειράζει? Όχι, αλλά εγώ θέλω να κοιμηθώ. Μήπως εγώ δεν θέλω? Αισθάνομαι τσακισμένη. Τι μέρα κι αυτή. Τουλάχιστον αν δεν ερχόταν η μάνα μου. Έτσι τα μουρμουρίζεις. Όχι, κοιμήσου. Θα τα λέω από μέσα. Δεν είπαμε ότι τα λες από μέσα σου. Πώς να σε ρωτήσω από μέσα μου? Δεν πονάω, βγήκαν ο πόνος. Εμένα δεν βγήκα. Είμαι πολύ λυπημένη. Κλείσε τα ματάκια σου και όλα θα φτιάξω. Καληνύχτα, παιδάκια.
κάτω από χέρι. Έτσι που το κάνω σε πονάει. Είδες το κατάπλασμα. Θαυματουργό. Έτσι κι αντρευόμαστε εμείς. Είδες τι καλό που σου έκανε. Δεν μου φτιάχτηκες και εμένα ένα για το σβέρκο. Γιατί τι ίδιος σβέρκο σου. Φτιάχτηκε όλη τη νύχτα κατά γης. Καλά δεν έπαιρνες ένα μαξιλάρι. Είχε το πόδι μου. Πάνω στο πονεμένο πόδι του παιδιού κοιμήθηκες. Άντε μωρέ και εσύ πήγε να ετοιμάσεις τα πράγματά σου. Να σε πάω στο λεωφορείο. Καλά, θα πάω. Όπου να είναι θα βγει και ο καπετάνιος και πρέπει να φύγουμε κι εμείς. Το καράβι δεν μπορεί να περιμένει. Μα εσύ δεν ετοιμάστηκες ακόμα. Εγώ ετοιμάζομαι στα γρήγορα. Να πάω πρώτα στο λεωφορείο να ησυχάσω. Καλά, Ο καπετάνιος θα. θα μπορέσεις να ταξιδέψεις, Γιάννα. Θα μπορέσω να δουλεύω, δεν μπορώ από εκεί. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα, κουβάρι. Πώς τα πήγατε? Κούτσα, κούτσα. Το πατάς. Για δοκίμασε. Έλα, βοήθησε τον και εσύ, Βασούλα. Έλα. Στράτα. Στρατούλα. Ύστερα λένε ότι ο άντρας είναι το στήριγμα της οικογένειας. Άμα ο άντρας είναι επιπόλαιος, αναλαμβάνει γυναίκα. Ποιος να είναι. Για μένα θα είναι. Άφησα το αυτοκίνητο σου μέσα του δρόμου. Καλά που έφερε το αυτοκίνητο να με φορτώσει. Δεν του λες, παιδάκι μου, να σου δώσει λίγες ημέρες άδεια. Να μείνω κι εγώ, να σε περιποιηθώ. Άσε βρε μάνα, πώς να με μπερδέψεις πάλι. Γιατί να τον φροντίσω. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Συγχωρείτε για το κατάλληλο της ώρας, αλλά έχω ανάγκη να έλθω. Τι συμβαίνει. Μου τηλεφώνησαν οι ευθύνοντες από το πρεβατόριο ότι θα επισκεφθούν σήμερα την βίλα και πρέπει να παρίσταμε. Ήρθε στο γραφείο μου ο κύριος Τσουγκανάκης και τον πήρα μαζί μου. Ποια ώρα θα έρθουν. Δεν μου καθόρισαν επακριβώς, αλλά νομίζω ότι δεν θα αργήσουν. Σήμερα έτυχε. Γιατί είστε σας ενοχλεί. Έχω και τη μητέρα μου εδώ. Όχι αγαπητή σας Μίκη και ελοπίζω πολύ κυρία μου. Παρομοίως. Ποιος είναι ο κύριος? Κύριος Περέτας, δικηγόρος της Μακαρίτσας και καλός φίλος. Και ο νέος? Ο Αριστίδης Ψούγραφα. Τι κάνεις, παιδί μου? Καλά, ευχαριστώ κύριε Λόγο. Είναι εδώ στενός κύκλος της αϊνής του. Τι στενός, που διευρύνθηκε πολύ και ανησυχώ. Κύριε πάθατε κύριε Πετεστέλη. Τίποτε το σοβαρό. Τώρα μην πάθουμε. Έλα μάνα, πάμε. Τώρα θα έρθουν οι άνθρωποι. Δεν άκουσες τι είπε ο κύριος. Προφτέρα να σε πάω. Θα με πάει ο κουμπάρος. Εντάξει, κουμπάρα. Αφήστε τα κουμπαριλίκια. Ίσιο για τον γάμο ήρθα. Κι ούτε και τον πρόφτασα. Ποιον γάμο. Όπα! Άστε τώρα μητέρα αυτά, παλιά πράγματα. Μα τι παλιά, παιδί μου, χτες δεν παντρευτήκατε. Αμά! Ποιος παντρεύτηκε χθες? Ούτε κι εσύ ήσουν στο γάμο. Όχι, δεν ήταν. Τι ρωτάς. Με συγχωρείτε, περί ποιου γάμου μιλεί η κυρία. Κύριε Πω, Δωρή. μαραθώνιο, στο και με αυτό το πόδι. Είστε να πούμε ύστερα. Να πάω πρώτα τη μάνα με πάνω ή μάλλον πήγαινετε σε Αριστίδη. Μα θέλω να τους σιγουρώ. Πήγαινε έτσι σε παρακαλώ. Άσε, θα πάω μόνη μου. Θα έρθει και ο Αριστίδης. Άκουσε, του κάνει πράγματα για τη μάνα μου στο δωμάτιό μου. Σε και με κάνει τσάντατα. Κατέβασε τα κι αυτά. Πώς τη σου λέει ναι, να μη βγάλεις εκεί. Ό,τι μου λέει δεν θα Τώρα μπορείτε να μας ανακρίνετε. Ήκουσα περί γάμου. Ποιος ενηφεύθη πία. Ο οποίος ενηφεύθη την πία. Σεις, ενέσετε γάμου. Εμείς. Θες. Θες. Τι είδους γάμου. Τι είδους. Μίλα κι εσύ. Στην εκκλησία. Μπροστά στις εικόνες. Έξω οικογενικός. Δηλαδή, είχαν τελέσει μόνο πολιτικών γάμου. Όχι. Τότε, Ποιος θα το πει. Εμένα στέλνω στη γλώσσα μου. Εμένα με ξανάρχισε ο πόδος. Θα τα πω εγώ. Ακούστε, κύριε Θεόδωρο. Η Βασούλα και ο Μίτσος δεν είχαν καμία σχέση. Ούτε καν γνωρίζονταν. Ως το βράδυ που γυρίσατε με τη Μαργαρίτης από τη Θεσσαλονίκη. Εκείνο το βράδυ, ο Δημήτρης είχε έρθει εδώ με μια φίλη του. Φίλη της Βασούλας. Και επειδή τον βρήκε η γριά εδώ, αναγκάστηκε να πει ότι ήταν ο άντρας της. Επειδή ήταν πολύ αυστηρή η Μακαρίτσα. Κατάλαβε κύριε Ντορή. κατάλαβα. Αλλά γιατί παντρευτήκατε τελικώς. Για να πάρω τα λεφτά. Αλλιώς πώς θα τα έπαιρνα αυτά τα στο όνομα Βασιλική Δημητρίου Μπεζεστέλη. Ο σφάλμα σφαλμάτων. Ο επιπαλαιώτης
υπολεωτήτων, συνελόντυπη λάθος, ασυγχώρητων και απροσμέτρητων ανθρωπίνης λογισμής. Παιδιά, μας βλέπω στο εισαγγελέα. Τι συμβαίνει, κύριε Τωρή? Αλλά λόγω του σφάλματος πολύ ολίγων χτυπιέμαι. Σκέψου πόσο πρέπει να χτυπηθούμε εμείς. Διό όνομα του υψίστου δεν χρειάζεται τον γάμο. Και πώς θα έπαιρνε τα χρήματα. Θα παρηγγείλαμε ότι θα δώσουμε μακάρι της αστυνομίας επαδρομένη. Και το πρόσωπο στο οποίο άφησα τα χρήματα είστε εσείς. Ένα και το αυτό. Γινότανε. Φυσικά, ο καθής μπορεί να έχει ασφαλμένη εντύπωση, παίρνει και στα ταυτότητας του άλλου. Πολύ λογικό. Ο νόμος προβλέπει δια παρομοίας περιπτώσεις. Ο νόμος έχει μυαλό. Οι άνθρωποι δεν έχουν. Μα καλά, δεν ρωτήσατε έναν δικηγόρο. Όχι, ο καπετάνιος το σκέφτηκε. Βρε καπετάνια λίμωνε, το δικηγόρο έκανε. Είπα! Τι είπατε κύριε, ήρθατε να κυβερνήσω το σκάφος σας. Και να έχουμε και δικηγόρο δίπλα Μα μας. γιατί δεν με ρωτήσατε. Να, ταράχτηκα. Τι μάλλον τρομοκρατήθηκα, μην χάσω τα λεφτά. Κοίτα φίλε μου τι μας έκανε μια προνοησία. Ύστερα λένε άλλους επιπόλαιους. Είναι παιδί μου. Γιατί φωνάζετε? Τίποτε, για κάτι ζητήματα της Μαργαρίτσας. Θέλω να σε πάω στο λεωφορείο. Να με χτυπήσει λίγο και ο αέρας. Να σας πετάξουμε το αμάξι. Έταξέ μας. Για πέταμα είμαστε. Έλα κι εσύ. Έλα, μάνα. Στάσου παιδί μου, δεν θα χαιρετήσω τον άντρα σου. Α, ναι. Γαμπρέ μου, Το κάνω μητέρα. να προσέχεις τον πόδι σου. Και σας περιμένω με τη βασούλα στο χωριό. Εντάξει. Κύριε δικηγόρο, κάντε πολύ. Εγώ κύριε μου πάνε ευχές για την γνωριμία. Την ένιωσα πραγματικά σαν μητέρα μου. Μια νότα αλήθειας μέσα σε όλη αυτή την ψευτιά. Με συγκινείτε κύριε Μπεζεστρένη. Δηλαδή η μύτη δεν αντελήφθη την εικονικότητα του γάμου. Όχι. Τα καταφέραμε να μην πάρει αλλά με τι αγώνα. Σας συγχαίρω και παρακαλώ δεχτείτε και την έκφραση της βαθυτάτης εκτιμήσεώς μου. Τη δέχομαι και σας ευχαριστώ. Θα σας ανοίξω την καρδιά μου κύριε Μπεζεστρένη. Εγώ με την Εσπινίδα Βασούλα ευρισκόμενης μίαν κάποιαν τρυφεράν σχέση. Μπα, Τις είχαν εκθέσει τις προθέσεις μου. Τη μίας και σοβαράς όπως αντιλαμβάνεστε. Και εκείνη δεν τα αρνήθη, τουν αντίον. Μου απάντησε κατά τρόπον χαριένος που μόνο σε πλήξ της ελπίδας. Συνελώνει, πίνουν με νεφάριμα. α έτσι. Ευτυχώς τώρα τα πράγματα μπορούν να επανέλθουν στην φυσική τορκίτη. Φυσικά αφού η Βασούλα και εγώ θα χωρίσουμε από τραπέζι εκεί. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, αλλά δίσταζα. Ποιο? Εάν έχετε προαποφασίσει τη διάλυση του αστείου αυτού γάμου. Φυσικά την έχουμε. Χαίρομαι υπερβαλλόντος. Θα μου επιτρέψετε να αναλάβω εγώ το διαζύγιο. Να το αναλάβετε. Θα το επισπεύσω όσο το δυνατόν. Ναι, το γοργό και χάρη έχει. Γι' αυτό επιτρέπετε μου να του δίνω κι εγώ τον γρηγορότερο. Αντίο σας. Την χείρα σας. Α, τη χείρα μου. Να σας τη δώσω. Δω τη χείρα μου και σε λίγο τη ζωντοχείρα μου. Για πες λοιπόν. Τι είναι η σπινοχώναξες? Πολύ ενδιαφέροντα. Η κυρία Πινελόπη ξέπραξε όλο το ποσό και έκανε πέρα του Δημήτρη. Πα, δηλαδή τον παράτησε. Οριστικός και μετακλήτως, όπως θα έλεγε ο φίλος μας ο Ντορίς. Και εσύ που το πας. Το είπε η ίδια. Δεν μπορούσε λέει να πάει πια με τον Δημήτρη, ότι δεν είναι πια αυτός που ήταν. Άλλαξε λέει από εκείνο το βράδυ. Κατάλαβες, πρόβαση. Φαίνεται ότι έχει δίκιο. Τι έχει δίκιο. Για να λέμε και του στραβού το δίκιο. Αν και η Πινελόπη δεν είναι καθόλου στραβή. Είναι πολύ ανοιχτό μάτι. Τι θέλεις να πεις. Κατάλαβε ότι επηρεάστηκε από το Δημήτρη. Και νομίζω ότι σωστά κατάλαβε. Δηλαδή, τι επηρεάστηκε. Θέλεις να σου το μεταφράσω στην καθημερινή. Συμπήθηκε το παιδί. Τι είναι αυτά που λες. Έχει γούστο να μου πεις ότι εγώ φταίω που η Πινελόπη φέρθηκε έτσι. Δεν είπα αυτό. Είπα μόνο ότι η Πινελόπη φέρθηκε έξυπνα και σωστά. Γιατί κατάλαβε ότι δεν είχε πια ζωή με τον Δημήτρη. Και έπρεπε να κρατήσει όλα τα λεφτά. Αυτό είναι άλλο. Όχι, να μου πεις και γι' αυτό τη γνώμη σου. Είναι σωστό να αποφεληθεί μόνο αυτή από μια περιπέτεια που εκείνη την προκάλεσε. Όχι βέβαια. Φταίς όμως κι εσύ. Γιατί? Όταν ο Δημήτρης προσφέρθηκε να βγει επιταγή μόνο στο όνομα της Πινελόπης, εσύ τον πένεψες. Αντί να τον εμποδίσει. Το βρήκες λεβεντιά. Μήπως δεν ήταν? Ήταν. Αλλά τις λεβεντιές τις κάνει κανείς ανθρώπους που ταξίζουν. Όχι για την Πινελόπη. Ξέρεις τι μου είπε όταν τη ρώτησα γιατί καταδέχτηκε να κρατήσει όλα τα λεφτά. Εγώ είμαι αδύνατο πλάσμα.
πρέπει να κοιτάξω να αποκατασταθώ. Και αυτή τη φορά πρέπει να προσέξω πολύ, γιατί ένας γάμος μου μένει ακόμα. Δεν είναι ευτελή όλα αυτά. Είναι όμως και πρακτικά. Εσύ όλο τη δικαιολογείς. Δεν βλέπεις πως όχι, δεν φέρθηκε. Δεν ήταν αυτή και αυτό Δημήτρη. Απορώ πως έμπλεξε μαζί της. Να που ξέπλεξε. Και έτσι ο Δημητράκης είναι ελεύθερος. Δεν είσαι ευχαριστημένη? Όχι, καθόλου. Είσαι και παράξενη. Πρέπει να επανορθώσω την αδικία που του έγινε. Δηλαδή, θα αναγκάσει την Πινελόπη να του δώσει το μερίδιό του? Όχι, άλλο σκέφτηκα. Να τον αποζημιώσω εγώ. Και άλλη αποζημίωση. Δεν μπορώ να κάνω το κορόιδο. Αυτός ταλαιπωρήθηκε περισσότερο από όλους μας. Του έχω ετοιμάσει μια επιταγή του 1 εκατομμυρίου. Πολύ εύκολα ακόμη στις επιταγές. Και πώς θα του τη δώσεις, το βλέπεις? Όχι, ρώτησα την Πινελόπη και μου είπε ότι είναι έτοιμα στο ξενοδοχείο. Του τηλεφώνησα και του είπα ότι τον θέλω. Μου υποσχέθηκε ότι θα έρθει απόψε. Είπες στην Πινελόπη και θέλεις να δώσεις λεφτά στον Δημήτρη? Όχι, της είπα ότι τον θέλω κάτι για το διαζύγιο. Και νομίζεις ότι θα δεχτεί λεφτά ο Δημήτρης? Μα γι' αυτό σε φώναξα, να το πιέσεις κι εσύ. Όχι, εγώ δεν ανακατεύομαι. Γιατί? Δεν μπορώ να μπω στην ψυχολογία σας. Σε παρακαλώ, χρειάζομαι μια ενίσχυση, μια τόνωση. Πιες το ποτό σου να τονωθείς. Αυτός θα είναι. Καλησπέρα, καπετάνι. Καλώς το Μίτσο. Την κουβέντα σου είχα. Πολλά χρόνια θα ζήσεις. Εδώ μέσα που μπαίνω, αμφιβάλλω. Τόσο πολύ μας πήρατε από φόβο, κύριε Πεσθένη. Και τι εκπλήτευτε, κυρία μου, λίγα με βρήκανε. Έχετε δίκιο. Γιατί απόψε αυτός ο πληθυντικός? Έτσι το πήγαμε εμείς. Ξεκινήσαμε στον ελληνικό και καταλήξαμε στο πληθυντικό. Εγώ σας αφήνω να τα πείτε. Και τι φέρεις, καπετάνια? Μην κάνω πάλι καμιά γκάφα. Δεν υπάρχει τέτοιος όρος. Τα πράγματα ξεκαθάρισαν και κανείς δεν πρόκειται να κάνει γκάφα. Καλύτερα να αποχωρήσω. Επιτρέπεις να επανέλθω στον ελληνικό και να σου προσφέρω ένα ποτό. Ο ελληνικός ζωτός. Το ποτό, όχι, ευχαριστώ. Τουλάχιστον να σκαφίσουμε. Μπορώ επιτέλους να μάθω γιατί με κάλεσες, αφού δεν θέλεις να μου πεις από το τηλέφωνο. Δεν μπορούσα από τηλεφώνου. Ελπίζω πάλι να μην είναι καμιά έκπληξη. Την έκπληξη του δοκίμασα εγώ. Ύστερα από αυτά που μου είπε η Πινελόπη. Και γι' αυτό με κάλεσες. Φυσικά. Γιατί φυσικά δεν βλέπω να σε αφορά το θέμα. Πώς. Δεν είναι και αυτό στην άρτηση αυτής της τραγελαφικής περιπέτειας. Η περιπέτεια απλώς επιτάχυνε τις εξελίξεις. Εγώ νόμιζα ότι θα έβρισκα εδώ τον δικηγόρο για να βάλουμε μπροστά το διαζύγιο. Γιάζεσαι. Ναι, να τελειώνουμε, να μην κουβαλιέμαι στην Αθήνα. Δεν θα μείνεις εδώ. Όχι. Επιστρέφω εκεί που πρώτα είδα το φως του ήλιου. Και αυτό το φως θα το χρησιμοποιήσω για ένα θετικό έργο. Θα φτιάξω ένα θερμοκήπιο κοντά στο ναύπλιο. Μπράβο. Το ήξερα ότι θα εγκρίνει το σχέδιό μου. Που άλλωστε εσύ μου το ενέπνευσες. Μην εγκαταλείψω όμως και την τέχνη σου. Και σε αυτό θα σε ακούσω. Σε ευχαριστώ. Προέχει όμως το θερμοκήπιο. Έχω ζητήσει ένα δάνειο του κράτους. Τι ποσό? Για 1 εκατομμύριο. Θα σου το δώσω εγώ. Θέλεις να γίνεις νετερός μου. Όχι γι' αυτό. Έμαθα ότι η Πινελόπη έπαιξε όλο το ποσό. Αυτό είναι άδικο. Θα μου επιτρέπεις να σου προσφέρω εγώ αυτό το ποσό. Να τι έκπληξη! Μα τέλος πάντων, δεν μπορεί κανείς να μπει σε αυτό το σπίτι χωρίς να υποστεί μια δοκιμασία. Γιατί δοκιμασία? Θέλω να επαναρθώσω την αδικία που σου έγινε. Πρώτον, δεν μου έγινε καμία αδικία. Και δεύτερον, αν μου έγινε, δεν μου την έκανες εσύ. Μα αισθάνομαι υποχρέωση. Σε πλήρωσε όλες τις υποχρεώσεις. Δεν χρωστάψε τίποτε. Αλλά ούτε κι εγώ χρωστάω να μεταπιτώνει με τις γενοδορίες σου. Καληνύχτα, κυρία Βασούλα. Ή μάλλον δεσποινής Βασούλα. Σου το είπα, μείνε και εσύ να του πεις δύο κουβέντες. Θύμωσε. Ίσα που δεν με έβρισε. Το είπα, δεν θα δεχτεί. Ή έπρεπε να φερθεί τόσο άσχημα. Τι εγώ. Αυτός ως τώρα φαινόταν με τόση καλοσύνη, με τόση ευαισθησία. Φαίνεται ότι είχε ορισμένα από θέματα καλοσύνης και ευαισθησίας και τα εξάντλησε. Ποιος να είναι τέτοια? Δεν αισθάνομαι ο Δημητράκης να σου ζητήσει συγγνώμη. Λες! Κατέφτασε που περίγωνα νέμο. Κύριε Πλίαρχε. Καλώς. Δεν ανέμενα να σας έβρω εδώ. Η Βασούλα με κάλεσε, αλλά αν ενοχλώ. Παρότι δεν δικαιούμαι να αποφανθώ επ' αυτού, θα ήθελα να μιλήσω ιδιαίτερα στην δεσποινή Εντάξει, θα φύγω. Όχι καπετάνι, μη φεύγεις. Σε θέλω, σε παρακαλώ. Περίμενε στο γραφείο. Αυτός ο θαλασσινός έχει κολλήσει εδώ στο θαλασσινό νόστρακο, δεν νομίζετε? Με βοηθάει σε διάφορες δουλειές. Τι συμβαίνει, κύριε Ντορί?
Δεχτείτε την λύτρωση ενός ιδίου ανθέων. Τι λύτρωση? Ανοίξατε και αναδεφίσατε. Τι είναι αυτό? Η αγωγή του διαζυγίου σας, έτοιμη προς υπογραφή νηπαοκοτέρων. Και ποιος σας είπε να ετοιμάσετε αγωγή? Ο αντιδικός σας, ενώ ο κύριος Μπεζεστένης. Σας είπε ο κύριος Μπεζεστένης? Μάλιστα, και με παρακάλεσε να το επισπεύσω, διότι το εξήγησα τα καθημάτα. Δηλαδή? Ότι από καιρό υπάρχει μεταξύ μας μια ιδιάζουσα σχέση. Τι ιδιάζουσα, δεν καταλαβαίνω. Μία ούτως υπήν συναισθηματική εγκαρδιώτης και μία προοπτική ενώσεώς μας, το πω περίτω, η διακαής επιθυμία της αϊνής του ημών ευεργέτηδος. Του είπατε τέτοια πράγματα? Έδειξα την καρδία μου, διότι τον έκτινα άξιον εμπιστοσύνης και όντως επέδειξε πλήρην κατανόηση, λαμπρός κύριος. Μα τι κάθεστε και λέτε, κύριε Ντορί? Δεν έπρεπε να εκμυστηρευτώ. Τι να εκμυστηρευτείτε, με εκθέσατε χωρίς λόγο. Ίσως εφέρθηνο λίγον επιπολέως. Πολύ επιπολέως. Να, πάρτε το χαρτί σας. Δεν θα υπογράψετε. Όχι, αφήστε με. Δηλαδή παραιτήστε της αγωγής. Δεν ξέρω, σας παρακαλώ. Κακώς αναμειχθήκατε. Εγώ έχω άλλο δικηγόρο. Δεν το εγνώρισα, δεν μου είπε ο κύριος Μπεζεστένης. Δεν ήξερε ο κύριος Μπεζεστένης. Αφήστε, θα τα κανονίσω εγώ μαζί μου. Τώρα βλέπω ότι κακώς παρενέβη. Ελπίζω όμως να κατανοείτε τους λόγους της προθυμίας μου. Τους κατανοώ. Αυτό είναι μια εξηλαίωση για την απερισκεψία μου. Ελπίζω να με συγχωρέσετε. Σας συγχωρώ, αλλά έχω μια επίγουσα υπόθεση με τον καπετάνιο. Τότε να σας αφήσω. Καληνύχτα, καληνύχτα. Τώρα με αυτό, καληνύχτα. Καπετάνιε! Τώρα εξηγούνται όλα. Ο Ντορής είπε στο Μίτσο ότι είχαμε από καιρό σχέση και λογαριάζαμε να παντρευτούμε. Σόπα! Είναι στα καλά του αυτός ο άνθρωπος. Του δώσες εσύ ποτέ ελπίδες? Εγώ να το δώσω, μόνος του τους πήρε. Είναι ευλαμμένος ο άνθρωπος. Και ο Μύθος τον πίστεψε. Έλατε, πώς το είχατε έτσι εύκολα? Έχει μια ευπιστία παιδιού. Καλά τον είπα εγώ νήπιο. Τώρα τι κάνουμε? Θα αναλάβω εγώ. Πού μένει μου? Τι θα κάνεις? Καπετάνιος δεν είμαι. Θα οδηγήσω το σκάφο στο λιμάνι. Πού μένει Μύθος? Στο ξενοδοχείο Ερατό. Δεν ξέρω πού ακριβώς είναι. Θα το βρω, πάω. Μην τα θαλασσώσεις πάλι. Μην ανησυχείς. Να σε περιμένω. Μπορεί να αργήσω. Θα πάρω να διαβάσω πάλι. Πασούλα!